Μιλώντας τα παιδιά για τους Αγίους. Καλώς τα παιδιά! Καλώς ήρθατε και σήμερα. Τι ωραία παρέα είναι αυτή. Είχα καιρό να σας δω και χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που μπορούμε να είμαστε σήμερα παρέα, να παίξουμε στην κατηχητική μας συνάντηση, να ζωγραφίσουμε, να ετοιμάσουμε πράγματα, αλλά και να πούμε μια ωραία ιστορία. Σας αρέσουν οι ιστορίες, Το ξέρω. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το να ακούσει ιστορίες. Σήμερα ιδίως σε αυτή την εποχή που όλοι είμαστε με ένα κινητό τηλέφωνο και μέσα από το κινητό τηλέφωνο ξεχνάμε ότι υπάρχει ο συνανθρωπός μας, ξεχνάμε ότι υπάρχουν οι φίλοι μας, ξεχνάμε ότι μπορούμε να πούμε καλημέρα, να μοιραστούμε σκέψεις, να μαλώσουμε, να τα βρούμε, να χαρούμε. Λοιπόν, στην αγκαλιά της Εκκλησίας δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από το να λέμε ιστορίες. Λοιπόν, καλά μου παιδιά, σήμερα θα σας πω την ιστορία της Οσίας Συγκλητικής, η οποία γιορτάζει κάθε χρόνο στις 5 Ιανουαρίου. Ξέρετε, η Οσία Συγκλητική έζησε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου τον 4ο αιώνα, δηλαδή πάρα πολλά χρόνια πριν από την εποχή μας. Κατάγονταν από γονείς χριστιανούς, πλούσιους και ευσεβείς. Αυτοί είχαν μεγαλώσει στη Μακεδονία, εκεί που είναι η Θεσσαλονίκη, η Βέρεια, η Καβάλα, η Δράμα, οι Σέρες, τόσο ωραίες πόλεις του Κιλκής. Αλλά εκείνα τα χρόνια οι άνθρωποι που βρίσκονταν στη Μακεδονία υπέφεραν πολλές φορές από τις επιδρομές άλλων λαών και γι' αυτό το λόγο μερικοί δεν άντεχαν και μετακομίζανε. Μετακόμισαν λοιπόν στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Ήταν πολύ όμορφη και πανέξυπνη και είχε πολλές αρετές και πολλοί άνθρωποι τότε σκέφτηκαν με ποιον θα την παντρέψουμε. Είχαν αγόρια που ήταν σε ηλικία γάμου και θέλησαν τη Συγκλητική να την κάνουν γυναίκα τους. Όμως εκείνη πίστευε πάρα πολύ στο Χριστό και αποφάσισε ότι δεν θέλει να παντρευτεί. Αποφάσισε ότι θα έμεινε στην αγάπη του Χριστού για πάντα. Έκανε πολλές νηστείες και σκληραγωγίες και συγκέντρωνε αδιάκοπα το νου της στο βάθος της καρδιάς και λέγοντας ότι ο Χριστός είναι ο δικός μου Θεός και εγώ ανήκω σε Αυτόν, αποφάσισε να μείνει για πάντα κοντά στην αγάπη Του. Κάποτε οι γονείς της μεγάλωσαν και έφυγαν από τη ζωή. Μοίρασε τότε τη μεγάλη περιουσία της στους φτωχούς και αναχώρησε από την πόλη της Αλεξάνδρειας, συνοδευόμενη από την αδελφή της, η οποία ήταν τυφλή, δεν έβλεπε. Και οι δυο αφιερώθηκαν στο Θεό και έγιναν μοναχές. Προόδευσαν γρήγορα στην οδό που οδηγεί τους μοναχούς να ζουν στη γη σαν στον ουρανό. Όμως δεν φανέρωνε στους ανθρώπους πόσο προσευχόταν, πόσο νίστευε, πόσο αγρυπνούσε, ώστε να μην της λένε οι άνθρωποι μπράβο και να τη στεναχωρούν, φέρνοντάς την σε δύσκολη θέση. Μιλούσε στους άλλους ανθρώπους για την αγάπη του Θεού και τους έλεγε να αγαπάνε, να αγαπάνε, να αγαπάνε. Σιγά σιγά κι άλλα κορίτσια αποφάσισαν να την ακολουθήσουν σε αυτό το δρόμο. Αλλά η ίδια στην αρχή διάλεξε να σιωπά. Κατάλαβε όμως ότι είχε χάρισμα σαν δασκάλα να μαζεύει τις μαθήτριες κοντά της και να τις μιλάει για τον Χριστό. Η αγάπη, λέει, είναι ένα ωραίο λουλούδι και ακτινοβολεί στα σώματα και τις ψυχές. Και όχι μόνο αυτό, χρειάζεται αν αγαπάς να βάζεις και στο μυαλό σου ότι μόνο ο Χριστός πρέπει να υπάρχει μέσα σε αυτό και όχι σκέψεις και κακοί λογισμοί. Ξέρετε παιδιά μου, πολλές φορές μέσα στη σκέψη μας έρχονται μικρές ιδέες που μας λένε να μιλήσουμε άσχημα για κάποιο φίλο μας, να μιλήσουμε άσχημα για τους μεγαλύτερους, να πούμε μόνο εμείς είμαστε οι καλοί, αλλά και κάτι καλό που κάνουμε να περηφανευτούμε γι' αυτό. Αυτό λοιπόν δεν χρειάζεται να το κάνουμε, γιατί στην πραγματικότητα πάει ο θησαυρός μας, τον χάσαμε. Κάνανε λοιπόν υπακοή στην Αγία Συγκλητική, η οποία τους έλεγε ότι να έχουν αγάπη και ταπείνωση. Όταν έφτασε σε ηλικία 85 χρονών, πέρασε μια πολύ μεγάλη δοκιμασία σε ό,τι αφορά την υγεία της. Αρρώστησε, αλλά δεν είπε κακή κουβέντα για κανέναν, ούτε για τον Θεό που επέτρεψε σε αυτή τη μεγάλη ηλικία να υποφέρει. Και είπε σε όλους μας, όταν είμαστε άρρωστοι, όταν δεν πάνε καλά τα πράγματα της ζωής μας, να μην στεναχωριόμαστε και να νικιόμαστε από τις κακές μας σκέψεις, αλλά να σκεφτόμαστε ότι όλα όσα μας δίνει ο Θεός μας οδηγούν στην υπομονή και να προσευχόμαστε και να ψάλλουμε.
Όσο και να αρρώστησε λοιπόν, όσες δυσκολίες και αν πέρασε, η Αγία Συγκλητική έμεινε πιστή στο Θεό. Και έτσι ο Θεός την αγίασε και τη γιορτάζουμε κάθε χρόνο στις 5 Ιανουαρίου. Πιστεύω να σας άρεσε αυτή η ιστορία και μπορούμε να κρατήσουμε σήμερα 3 πράγματα. Πρώτο, ότι έχει σημασία να μην νοικιόμαστε από τις κακές σκέψεις, ούτε επειδή έχουμε χαρίσματα στη ζωή μας όπως είναι η ομορφιά, η εξυπνάδα, η αρετή, η ικανότητα να μαθαίνουμε εύκολα πράγματα ή και άλλα χαρίσματα όπως είναι το να έχουμε αγαθά, καλούς ανθρώπους κοντά μας, εμείς να νομίζουμε ότι η ζωή είναι μόνο για μας. Να τη μοιραζόμαστε για όλους. Το δεύτερο, ότι έχει σημασία να μάθουμε να αγαπάμε τον Θεό και όταν αγαπάς τον Θεό και εκείνος σε βοηθά. Και το τρίτο, ότι χρειαζόμαστε καλούς δασκάλους, καλούς ιερείς που να είναι κοντά μας και να μας βοηθούν στον αγώνα της προσευχής και της αγάπης. Και στα δύσκολα δεν θα το βάζουμε κάτω, θα παρακαλάμε τον Χριστό και εκείνος δεν θα μας αφήνει. Ήταν όμορφη η ιστορία της Αγίας Συγκλητικής, Θα πούμε άλλη ιστορία σύντομα. Να είστε καλά παιδιά. Χάρηκα που σας είδα. Γεια σας. Χαίρετε. Να έχετε χαρά, τη χαρά του Χριστού στη ζωή σας.